Κι αν ήμουνα σαν τους αποδημητικούς αητούς που σε μιαν άνοιξη μπορούνε να ταξιδέψουν στις Ινδίες, στην Αίγυπτο και την Ελλάδα, κι αν τα πατήματά μου ήτανε κάποτε σαν των θαλασσινών, που αφού αρμενήσανε καιρό στον ωκεανό, ακόμη νιώθουν κάτω από τα πόδια τους τα βουνοκύματά του, κι αν μόνο μια, σαν να χαπίσω μου τον κόρακα του Αχαίρωνα, να λαχανιάζει να με φτάσει, συμμαζεμένο στον εαυτό μου ετοιμαζόμουν να ορμήσω, πιο πέρα από όλους τους κλειστούς ρυθμούς του κόσμου, το μερτικό μου να γυρέψω από τα σκοτάδια. Πλέπει ο Μεράδη δημιουργού. Τάχα, γιατί το ανάβαλα το μέγα βήμα. Η αδερφή του Άγγελος Κελιανού, Πενελόπη, έχει παντρευτεί τον Τάγκαρ. Αυτός είναι αδερφός της Ισιδώρα Τάγκαρ, μια μεγάλη χορεύτρια που έχει ταξιδέψει όλο το πλανήτη. Είχε τραγικό θάνατο στην Αθήνα με αυτοκινηστικό. Εκεί λοιπόν, αφού τελειώσανε τις απαγγελίες της γαλλικής ποιήσης, λέει η Πινελόπη, θα σας διαβάσω και εγώ κάποια ποιήματα του αδερφού μου, τα οποία τα έχουν μεταφράσει στα γαλλικά. Διάβασε λοιπόν μερικά ποιήματα του Άγγελου και η Εύα είπε ότι θέλω να γνωρίσω αυτόν τον ποιητή. Και έτσι λέει η Πινελόπη, έλα μαζί μας, φεύγουμε για Αθήνα. Το λαό ανθρωπότητα, αραβώνα του καινούριου, νικητήριου πλέον Απόλλωνα, πάνω από το φίδι χρόνο του ανοιχτού αβασίλευτού σου αιώνα, του καινούριου σου αραβώνα, ο Ελλάδα με τη ζωή. Εδώ τώρα η έρευνα, στην έρευνα βρίσκουμε ένα άλλο στοιχείο. Λέει το πήγε γιατί ο αδερφός του, ο μεγάλος, ο Μενέλος, δούλευε στα ερευνητικά έργα του Νείλου ως μηχανικός. Έτσι λοιπόν πήγε φιλοξενούμενο στον αδερφό του Κελιανός και έγραφε να φροντίσει. Την ίδια εποχή, εκεί στην ίδια εταιρεία, ως μηχανικός δούλευε και ο μεγάλος μετέπειτα μαθηματικός μας, ο Κωνσταντίνος Καραθεοδωρής. Αρχανδρική μου ξανασάρκωση στον ίσιο. Αρχανδρική μου ξανασάρκωση στον ήλιο. Ελληνική μου ξανασάρκωση στην πλάση. Θα σε φτάσω. Θα σε φτάσω. Δεν είναι σταθμός του λόγου την πορεία ο μύθος. Να σταθώ σε ένα σκαλί ομορφιάς να αναπαυτώ. Ομπρός, ομπρός, απάνω, στον τραχιό, τραχιό μου δρόμο. Με τα μάτια στυλωμένα, πάντα στην κορφή. Εδώ πήγε στο πατρικό του, στην Ελλάδα, και του λέει: εγώ θέλω να μείνω εδώ, να με φιλοξενήσετε. Και του λέει ο πατέρα του Κελιανού: που βρίσκουμε σε άλλη τρελή, εμεί εδώ είμαστε φιλόξενοι, μείνω όσο θέλει. Πήγε αγόρασε ένα εργαλείο, η Εύα ήταν πλούσια, η Εύα είχε πολλά λεφτά. Αγόρασε ένα εργαλείο, ήξερα και ελληνικά, γιατί μελετούσε από την Αμερική, και άρχισε να μαθαίνει και νέα ελληνικά. Ο μπρος να γίνουμε ο τρανός, στρατός που θα νικήσει σαν Ανατολή και Δύση το μαύρο φίδι. Ο μπρος! Η έκδοση των Αφροδίσκων το 1909 επιβάλλει τον Σικελιανό ως σημαντική φυσιογνωμία στα ελληνικά γράμματα. Θα ακούσουμε ένα απόσπασμα από τον Αφροδίσκετο, ύμνο στην Γλαυκομάδα, αφιερωμένο στην Αθηνά, κόρη του Διός, από την Ελλάδα. Όλοι άρματα αναπήδησες τη νύχτα, ο Γλαυκομάδα. Δε σου θαμπώνει δίχρωμος ο λογισμός στο μάτι. Ζεις με στα κρύα, τετράψυλα, του απάνου κόσμου πλάτη. Την παρθενιά σου αθάνατη, που βγήκε από τον αντρίκιο νου και από το ιερό τρικίνισμα, να αρνήσει όλη την πλάση. Ποιος θεός, ποιος ήρωας, δύναται να τις φυταγκαλιάσει. Για σένα εγώ ξανάζησα και έχω από σε το αθάνατο κορμί μου ξαναπλάσει. Αξίζει να πούμε λίγα λόγια και για τη μητέρα του, τη Χαΐκλια, η οποία όταν ήταν φοιτήτρια γνώρισε έναν φοιτητή από τα Γιάννα, συμφοιτητή της, παντρεύτηκε. Μετά γνώρισε τον Ιωάννη Σκελιανό, χώρισε, παντρεύτηκε τον Ιωάννη Σκελιανό και έκανε 7 παιδιά. Ήταν η αγαπημένη του Αριστοτέλη Βαλαωρίτη, η Χαΐκλια, γιατί ως φοιτήτρια έτρεχε παντού η μητέρα του. Να ακούς ποιητές, να ακούς πράγματα, ήταν έτσι ανήσυχο. Είναι θαμμένη στους αδελφούς. Μα τώρα λέω που εσείς μ' ανοίξατε το δρόμο με πάτημα χορού στα ερέδη προχωρώντας, πολεμιστές μου αθάνατοι, και πως σημά σας τα σκότη του θανάτου είναι σαν ίσκιος μεγάλου δέντρου, που κοντά κοντά απλωμένοι για την Ελλάδα κουβεντιάζουν. Ως την βλέπατε την ώρα που τα μάτια σας έκλειναν σε αυτόν τον κόσμο, τον κόσμο που γκρεμίζονταν, αυτή για να ανατύλει φωτισμένη από τη λάμψη της ψυχής σας,
νεκροί αδελφοί μου του βουνού, του Πελάου και του Κάμπου, για τα προπλάσματα μιας νέας ζωής που θα έρθει μέσα στο φως της θυσίας σας, αδελφοί μου. Στα δρόμενα αυτά, οι αθλητές που συμμετείχαν ήταν από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη. Από τη Χάρη. Ο Σκελιανός ερχόταν συχνά στη Θεσσαλονίκη. Το 1916 μάλιστα κυκλοφορούσε με χιτόνα αρχαιολογικό, έτσι πόλη, ένα στο κέντρο της πόλης. Έτσι λοιπόν, αθλητές που συμμετείχαν ήταν από εδώ. Είμαι το πνεύμα. Το πανάρχαιο Απολώνιο πνεύμα που κατέβει πρώτο από τις χιονοσκέπαστες κορφές της ιστορίας. Ο Άριν Λόγος, ο όρθιος δωρικός σκοπός, ο πυθικός προαιώνιος νόμος. Είμαι η αρχή της ακτινοβολίας, της ευρυθμίας, της πειθαρχίας, της απλότητας, της βασικής κάθε ψυχής και λαού αυτονομίας. Είχαν μεγάλη παγκόσμια πύχηση οι πρώτες δυτικές αρτές του 1927. Είχε καλέσει ο Σκελιανός κόσμο από όλο τον πλανήτη. Υπάρχει μια αναφορά ότι όταν ο ηθοποιός που έπεσε στον Προμηθέα αναφέρθηκε στο ραϊδό του Βία, πετάξανε δυο έντυπα πάνω από το θέατρο. Ήταν μεσημέρι η παράσταση, γιατί δεν είχαν το 1927 φώτα προβολής κλπ. Είμαι ο ποταμός της φωτεινής αγιότητας που σας καλεί να ξαναβαφτιστείτε στα προαιώνια κρουσταλένια νάματά του. Βοηθήστε με να σας βοηθήσω. Δεν ακούτε. Ο βρυχυθμός μου έχει πια οριμάσει μες τους αιώνες. Μην αργείτε. Ελάτε. Ελάτε. Ως πότε πια θα να σας κράζω. Πάνω μέσα σε αυτό το κλίμα, κάτσε και έγραψε το «Ηχίστες οι Σάλπικες» αφιερωμένο στον Παλαμά και το απήγγειλε με τη βροντόρη φωνή, την είχε πολύ βροντερή φωνή ο Σκυριανό, μπροστά στη γερμανική φρουρά, σε αυτό το κλίμα. Και όταν μετά έγινε κηδεία και μεταφέρανε τον Παλαμά στο νεκροταφείο, η γερμανική φρουρά κατέθεσε σε φάρι και το πήρε ο Σκυριανός και το σβούριξε τόσο δυνατά. Το έστειλε έξω από το φράχτη του νεκροταφείου. Θα ήθελα να ακούσουμε το «Ηχίστες οι Σάλπικες», αυτό το ποίημα που έγραψε ο Άγιος Σκυριανός για τον Κωστή Παλαμά από τον Γιώργο του Ποτεινό. «Ηχίστε οι Σάλπικες, καμπάνες βροντερές, δονείστε σύγκορμη τη χώρα πέρα ως πέρα. Βογγίστε βούκινα πολέμου, οι ιερές σημαίες ξεδιπλωθείτε στον αέρα. Σ' αυτό το φέρετο έχουν πάει η Ελλάδα. Ένας λαός σηκώνοντας τα μάτια του τη βλέπει και ακέραιος φλέγεται ως το άδειτο ο ναός και από ψηλά νεφέρει δόξα στον εσκέπη». Τον Οκτώβριο η Αθήνα γιορτάζει την απελευθέρωσή της, ενώ η πρώτη ραδιοφωνική ομιλία αρχίζει με την απαγγελία του «Ηχίστε Σάλπικες». «Ηχίστε οι Σάλπικες, καμπάνες βροντερές, δονείστε σύγκορμη τη χώρα, πέρα ως πέρα, βόγκα πεάνα, οι σημαίες οι φοβερές της λευτεριάς ξεδιπλωθείτε στον αέρα». 1945. Εμφύλιος. Παρεξηγημένος στις βαθύτερες πεπιθήσεις του Σκυριανός, αντιμετωπίζει ψύχραμα και με ανεξικακία τις συκοφαντικές δημοσιογραφικές κυρίως επιθέσεις. Υπογράφει εκκλήσεις λογοτεχνών για να δοθεί γενική αμνηστία. Θα ακούσουμε το μήνυμά της. Ένα ποίημα που έγραψε ο Άγιος Σκυριανός ακριβώς για τον εμφύλιο. Μήνυμα απλό σας στέλνω από το στόμα της αιώνιας μάνας που την λένε Ελλάδα. Μήνυμα απλό σας γράφω από τα σπλάχνα της αιώνιας μάνας που την λένε Ελλάδα. Μήνυμα απλό σας κράζω από τα βάθη του πόνου της, αδέλφια της Ελλάδας. Σώνει η σφαγή που τυρανάει τη μάνα. Σώνει η σφαγή τη μάνα μας που σφάζει. Ακούστε με, αδέλφια της Ελλάδας. Αξίζει να συμπληρώσουμε εδώ όσα ο Μίκης Θεοδωράκης είπε σε μια τηλεοπτική του εμφάνιση για τον Σκυριανό και για το πώς έγραψε το έργο «Τα Χριστούγεννα» του 1969 στη Ζάχνα της Αρκαδίας, όπου ήταν εκτοπισμένος. Ο Σκυριανός είναι ένας θεός που κατέβηκε το Παλανσό και ήρθε να ζήσει ανάμεσά μας για να μας πει αυτά τα οποία δεν τα ακούσαμε τότε. Ότι αυτή είναι η ουσία σου, Έλληνα. Μην κοιτάς τη τραγική ζωή σου, την πείνα σου, την ασχήμια σου, που είναι αποτέλεσμα των στερήσεων που άλλοι σου έχουν επιβάλει. Μέσα σου είσαι ωραίος, είσαι μεγάλος, είσαι κληρονόμος αυτής της ομορφιάς.
και εγώ την πέρασα στη δίνω. Η νέα καρδιά που κιόλας έκλεισα μέσα στα στήθη και χράζω σήμερα με αυτήν προς τους συντρόφους όλους. Ομπρός, βοηθάτε να σηκώσουμε τον ήλιο πάνω από την Ελλάδα. Ομπρός, βοηθάτε να σηκώσουμε τον ήλιο πάνω από τον κόσμο. Τι είδετε, εγκόλλησε η ρόδα του φαθιά στη λάσπη. Κι είδετε, χώθηκε τα ξωνή του βαθιά μέσα στο αίμα. Ομπρός, παιδιά, κερεύονται μονάχος του να ανέβει ο ήλιος. Σπρώχτε με γόνα και με στήθος να τον βγάλουμε από τη λάσπη. Σπρώχτε με στήθος και με γόνα να τον βγάλουμε από το αίμα. Δέστε, ακουμπάμε απάνω του, ομοαίματι αδερφή του. Σημώνει ο νέος ο λόγος που όλα θα τα βάψει στη νέα του φλόγα. Νου και σώμα, ατόφιο ατσάλι. Η γη μας αρκετά λιπάστηκε από σάρκα ανθρώπου. Πάχια και καρτερά, να μην αφήσουμε το κομματά μας να ξεραθούν από το βαθύ του το λούτρο του αιμάτου. Πιο πλούσιο, πιο βαθύ και από πιο πρωτοβροχή. Αύριο να βγει ο καθένας μας με 12 ζευγάρια βόδια. Τι γη είναι αυτή η όρκωση, τι είναι αιματοποτισμένη. Σκυλιανός δεν ήταν σε κανένα ιδεολογικό άρθρο, ούτε αριστερός, ούτε δεξιό. Αλλήτερα από τη μια, από την άλλη πλευρά, έχει χιλιάδες στην κηδεία του, ακριβώς για να καπελευτούν το όνομά του. Έτσι λοιπόν, στην κηδεία ενός τόσο μεγάλου ποιητή, ήταν ελάχιστη φίλη και γνωστή. Μα εδώ, σε εσάς αφήνω την καρδιά μου, κρυφό χωροστασιό, πυρά νεκρών μεγάλη, περιβόλη μαζί και κημητήρι, ώσπου χορεύοντας τον κλέφτικο και το συρτό βαθιά της, μιαν ώρα εσείς να σπάσετε και τα δεσμά της. Σε έναν μόνο παλμό αναγάλιας, τον παλμό σας, σε έναν μόνο ρυθμό γυρισμού, το χορό σας, τον αιώνιο χορό της Ελλάδας.